Καθώς μένεται ο πόλεμος στην Ουκρανία, ο πλανήτης αναρωτιέται αν θα καταφέρει να επιβιώσει μιας διαφαινόμενης επισιτιστικής κρίσης. Οι ρωσικές εξαγωγές ιταριού πάγωσαν, η κυβέρνηση της Ουκρανίας αποφάσισε να απαγορεύσει τις εξαγωγές σίκαλης κριθαριού, φαγόπυρου και χρυού, ζάχαρης, αλατιού και κρέατος ως το τέλος του έτους. Άλλες εξαγωγικές χώρες σταματούν ή περιορίζουν τις εξαγωγές για λόγους σκοπιμότητας ή επάρκειας των ίδιων και όλα αυτά εντείνουν την ανησυχία. Αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι να δούμε αν η Ρωσία χρησιμοποιήσει τα εξαγωγικά της αποθέματα ως εργαλείο επιρροής. Αυτό που έχουμε δει κατά τη διάρκεια αυτής της κρίσης είναι πως η Ρωσία δεν αντιμετωπίζει μόνο ένα είδος συνασπισμό της Δύσης από τους συνήθεις υπόπτους στην υπεράσπιση της Ουκρανίας, αλλά είναι αντιμέτωπη και με ένα ευρύ φάσμα χωρών που συνήθως είναι λίγο πιο κοντά στις θέσεις της, είτε απέχοντας είτε καταψηφίζοντας σε διεθνή φόρουμα όπως ο ΙΕ, παρέχοντας έτσι σιτηρά σε χώρες που είναι υποπίεση. Η καθεστώτα που γνωρίζει ότι η κυβέρνηση μπορεί να αποσταθεροποιηθεί λόγω των αυξήσεων, ίσως είναι ένας τρόπος για τη Ρωσία να κερδίσει φίλους και επιρροή. Ρωσία και Ουκρανία προμηθεύουν το 1 τρίτο του παγκόσμιου σιταριού και είναι σημαντική εξαγωγή κρυθαριού, καλαμποκιού και ηλιέλαιου. Μόνο οι εξαγωγές σιτηρών της Ουκρανίας καλύπτουν το 11% της παγκόσμιας αγοράς, ενώ το μερίδιο των εξαγωγών της στο ηλιέλαιο αντιστοιχεί σε ποσοστό 55%. Πολλές χώρες της Μέσης Ανατολής και της Αφρικής εξαρτώνται από την εισαγωγή σιταριού από τη Ρωσία και την Ουκρανία, ενώ εξαρτημένη είναι σαφώς και η Ελλάδα. Εάν η κατάσταση κλιμακωθεί και η αγορά σιταριού παραμείνει παγωμένη, έχουμε αρκετό σιτάρι για ένα μήνα αποθηκευμένο στους μήλους, αλλά μετά δεν έχουμε άλλα αποθέματα. Οι αγοραστές αναζητούν λύσεις για να αντικαταστήσουν τα ουκρανικά και τα ρωσικά φορτία και υπάρχει επίγουσα ανάγκη να βρεθούν νέες διέξοδοι. Ωστόσο αυτό, με δεδομένη την κατακόρυφη αύξηση των τιμών, μοιάζει σήμερα πολύ δύσκολο. Προς τα πού λοιπόν κινούμαστε? Μήπως ο κίνδυνος της παγκόσμιας πείνας είναι ορατός? Τι πρέπει να κάνουν οι κυβερνήσεις? Νομίζω ότι πρέπει να ληφθούν πρόσθετα μέτρα. Πρώτα απ' όλα αλληλεγγύη. Δεν θέλουμε να δούμε ένα ντόμινο περιορισμού των εξαγωγών ή απαγόρευση εξαγωγών που απλώς θα διευρύνουν το ζήτημα. Το τελευταίο πράγμα που θέλουμε να δούμε είναι η Ινδία, για παράδειγμα, να πει σταματάω τις εξαγωγές μου. Η Αργεντινή, που είναι επίσης ένας βασικός παίκτης, να βάλει όρια στις εξαγωγές της. Γιατί αυτό θα είναι η αρχή, οι άνθρωποι θα πανικοβληθούν, θα αγοράζουν όλο ένα και περισσότερο και έτσι πραγματικά θα μπούμε σε μια κατάσταση που την έχουμε ζήσει και στο παρελθόν. Συντονισμός λοιπόν και αλληλεγγύη, όχι όμως μόνο με όρους οικονομίας. Δεν είναι ξεκάθαρο τι μπορούν να κάνουν οι χώρες που εισάγουν χωρίς τη βοήθεια και τη συνεργασία των χωρών που εξάγουν και χωρίς διεθνή οικονομική στήριξη για να μπορέσουν να παρέχουν φαγητό στους ανθρώπους σε λογικές τιμές. Εάν πρόκειται να μετριαστεί ο αντίκτυπος της αγοράς στους τελικούς καταναλωτές, το ερώτημα που εγώ θα έθετα είναι αν οι κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Αμερική ασχολούνται αρκετά με την κρίση της Ουκρανίας και έχουν ένα είδος μάχης για να σβήσουν αυτή τη φωτιά τώρα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ίσως να έχουν και ένα μάτι στραμμένο στρατηγική για τον Ινδοειρηνικό και τις πιθανές προκλήσεις από την Κίνα. Όλα αυτά τα προγράμματα πρέπει να είναι μια πολυμερής απάντηση για να διασφαλιστεί ότι οι προμήθειες αποστέλλονται σε ολόκληρο τον κόσμο και σε λογικές τιμές. Είναι λοιπόν ένα θέμα συντονισμού και συνεργασίας, κάτι για το οποίο ο πλανήτης δεν ήταν και πολύ καλός το να το κάνει, τουλάχιστον στο παρελθόν.